Μάλλον. Τι βάλει. Τι είναι. Πάρα πολύ αιματαχητία, δεν ήμασταν με μισή Ρωμά. Έφτανε και Κυριακή 10 χρόνια. Τι παίχτηκε εδώ, Τσαμπουκάς Black Dragon με Χρυσή Αυγή, Τσαμπουκάς Black Dragon με Μιχαλολιάκο. Όπως καταλάβατε λοιπόν μάγκες, τα κοιτεί αίμα. Εν τω μεταξύ κοιτάξτε λίγο τον Black Dragon που ρωτάει τον Μιχαλολιάκο αν τον ακούει. Εκείνος σε μονομαχία και δεν έρχεται, ακούς, Τόσο interactive πια είναι αυτός ο Black Dragon. Τόσο interactive. Μιλάω ρε, μ' ακούτε, Εν τω μεταξύ αυτόν εδώ του Πακιστανί τον έχει εκεί πέρα με το περίστροφο. Να σηκώσουμε τα χέρια ψηλά. Μάλλον. Όλα! Μεγάλο χειροκρότημα λοιπόν για τον Petway, διότι είναι ψυχάρα και ξέρει πώς γίνεται. Εν τω μεταξύ έχουμε και τα top comments από κάτω που κάνουν και αστιάκια. Στο 051 στον τύπο πίσω πήγε να τον επιτεθεί μέλισσα. Για κάτσε να πάω στο 051 να δω. Αστείο, μέλισσα, πετσέτα, γαμάτο, καλό. Όχ, υπάρχει κι άλλο αστείο top comment, το οποίο είναι και απάντηση στο προηγούμενο. Όχι, πήγε να σβήσει τον Bedway γιατί πήρε φωτιά. Τι αστείο comment, ξέρεις γιατί όταν πιάσει κάποιος φωτιά του κολλάνε μια πετσέτα. Πραγματικά όμως, πόσο τα έχει λιώσει αυτά τα σκυλάδικα ο Petway. Τούρφα, μήπως μπορείς να με ενημερώσεις πόσο της εκατό τα έχει λιώσει αυτά τα σκυλάδικα ο Petway. Τα έχει λιώσει με κατά 90%. Α, μάλιστα. Πάμε και στο τελευταίο βίντεο που έχουμε το ξεσπάσμα της Καλιμούκη. Η Καλιμούκη είναι ένα πρώην μοντέλο, δεν ξέρω αν είναι καινήν, δεν έχω ιδέα, αλλά είναι καινήν πανελίστρια στο πάνελ της Μενεγάκη. Την κατηγόρησαν λοιπόν, όπως αναφέρει και η ίδια, ότι έκανε πορνεία στη Βουλγαρία. Που γράψανε το Τι λες, ρε μα. γράφτηκε το όνομα. Αυτή είναι. Θα υποστούν Εντάξει. τις συνέπειες. Θα πάω από τον δρόμο της δικαιοσύνης όταν βγάζεις μια βρώμα για έναν άνθρωπο που έχει πορευτεί. Ξέρουνε πόσο αξιοπρεπής είναι. Δεν θα το αφήσω. Να κλάψει είναι. Όχι, δεν θα το αφήσει. Τα κοιτή αίμα. Είναι δυνατόν να την κατηγορούν για τέτοιες αηδίες. Τα κοιτή αίμα. Είναι δυνατόν να λένε τέτοιες συκοφαντίες για την Καλιμούκη. Και εμείς είμαστε μαζί σου, Καλιμούκη. Δεν είναι δυνατόν να σε κατηγορούν για πορνεία. Έσχος. Έσχος λέω. Μ' ακούτε ρε. Έσχος λέω. Όλοι μ' ακούτε. ξέρουν πως η Καλιμούκα δεν είναι τέτοιο άτομο για να κάνει πορνεία. Παιδιά, πώς θα λέτε να παίρνει η Καλιμούκα. Α, έλα τώρα, πλάκα κάνω κι εγώ. Εναλλαγή. Τώρα πάνω στην εναλλαγή λέω. Ωραία αυτά για σήμερα. Subscribe, like, follow, bye. Τα κοιτή αίμα.